Πολιτιστικού Συλλόγου Μαλακοπής, οικοδεσπότες σημερινής βραδιάς, και θα συνεχίσουμε με τον Σύλλογο Θρακιωτών Τριγώνου Εύρου Νομού Θεσσαλονίκης. Πρόκειται λοιπόν για ένα σύλλογο ο οποίος εκπροσωπεί την περιοχή του Τριγώνου Ορεστιάδας Εύρου, που βρίσκεται στο βόρειο τμήμα του Εύρου και είναι ανάμεσα στους ποταμούς Εύρο και Άρδα. Η περιοχή αυτή περιλαμβάνει 17 χωριά, τα οποία είναι Άρζος, Δίκαια, Δήλοφος, Ελιά, Θεραπιό, Καναδάς, Κόμαρα, Κρυός, Παράσια, Πάλι, Μιλιά, Πεντάλοφος, Πετρωτά, Πλάτη, Ορμένιο, Σπήλαιο και Τελιά. Ο Σύλλογος λοιπόν λειτουργεί εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, λειτουργεί ένα χορευτικό τμήμα το οποίο κάνει πρόβες στο Δημοτικό Σχολείο εδώ στη γειτονιά μας, το 105ο Δημοτικό Σχολείο Μαλακοπής, στην οδό Αλεξάνδρου Σπανού στην Άνω Τούμπα. Τα μαθήματα γίνονται κάθε Τρίτη 7 με 8.30 με χοροδιδάσκαλο τον κύριο Γιωβανούδη Χρήστο. Να πούμε ότι πρόεδρος συλλόγου είναι ο κύριος Παναγιώτης Ποντορόπουλος, και σε αυτό το σημείο πριν ξεκινήσετε θα ήθελα να πω ότι μετά το πολύ επιτυχημένο σημερινό πείραμα συνεργασία, όπως θέλετε πείτε το, του Πολιτιστικού Συλλόγου Μαλακοπής μαζί με την 4η Δημοτική Κοινότητα, θέλω να ευχηθώ και άλλοι πολιτιστικοί σύλλογοι της περιοχής μας να πάρουν τη σκητάλη και σε συνεργασία με το Δήμο Θεσσαλονίκης, με την 4η Δημοτική Κοινότητα, να κάνουμε την Τούμπα ένα μεγάλο γλέντι της παράδοσής μας, κάθε γειτονιά, κάθε πάρκο και ένα γλέντι από εδώ και πέρα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε τον Πολιτιστικό Σύλλογο που έχει σειρά τώρα.
στο έρημο κοιμώνε τη δασκάλισσα, στο έρημο κοιμώνε τον ηρευόνε, στο έρημο κοιμώνε τον ηρευόνε.